2024 sera une année record pour le tourisme grec. Plus de 32 millions de personnes devraient avoir visité le pays, apportant un revenu précieux à l'économie grecque, mais mettant également à l'épreuve ses infrastructures. Alors que des millions de personnes visitent la Grèce à bord de bateaux de croisière, le gouvernement a décidé d'imposer une taxe sur les croisiéristes dans tous les ports. Objectif, faire face à l'augmentation de la demande et fournir de meilleurs services. Θα υπάρξει τέλος παντού. Όχι όμως το ποσό των 20 ευρώ. Θα υπάρχει ένα συμβολικό για κάθε μία περιοχή, όπως γίνεται για τα ξενοδοχεία. Το θέμα αφορά περισσότερο στο να υποστηρίξουμε τις υποδομές που υπάρχουν. Παραδείγματος χάρη αναφέρθηκε το έντονα το λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Είναι ένα λιμάνι το οποίο μέχρι χτες, προχτές, δεν είχε σχεδόν 0 κρουαζιερόπλοια. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για 80-90 κρουαζιερόπλοια. Les navires grecs doivent également se conformer aux nouvelles règles environnementales de l'Union européenne et utiliser des carburants plus écologiques et plus chers. Ce coût de la décarbonisation des navires grecs sera répercuté sur les passagers. Το κόστος των καυσίμων είναι αυτή τη στιγμή το πιο σημαντικό στοιχείο στη διαμόρφωση της τιμής των ακτοπλοϊκών εισιτηρίων. Οι νέοι ευρωπαϊκοί κανονισμοί προβλέπουν ότι από το Μάιο του 2025 όλα τα συμβατικά πλοία στην Ελλάδα θα πρέπει να χρησιμοποιούν καύσιμα με χαμηλότερη περιεκτικότητα σε θείο. Γεγονός που θα αυξήσει ακόμα περισσότερο το κόστος των καυσίμων για την ακτοπλοϊκή. Πρέπει να προσαρμοστεί η ελληνική ακτοπλοϊκή στους νέους περιβαλλοντικούς κανονισμούς και το Fuel EU Maritime. Που εκεί ή θα πρέπει να βρεις πετρέλαια τα οποία να έχουν πολύ χαμηλή περιεκτικότητα σε διοξείδιο του άνθρακα ή να πληρώνεις πέναλτι για το διοξείδιο που παράγεις. Αυτό σύμφωνα με μια μελέτη του ΙΟΒΕ θα επιφέρει μια επιπλέον επιβάρυνση της ελληνικής ακτοπλοείας περίπου 320 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Που σημαίνει πρακτικά ότι αυτό θα επιφέρει μια αύξηση των εισιτηρίων πάνω από 15%. Le gouvernement grec affirme que toutes les recettes supplémentaires provenant du tourisme seront réinvesties dans les communautés locales à travers la Grèce.